κόψουμε κομματάκι-κομματάκι και θεωρούμε ότι το να διδάσκουμε τον υπολογιστή στον πίνακα και χωρίς εργαστήρια μπορεί να το καταλάβει ο μαθητής και αυτό θεωρούμε ότι είναι ανάπτυξη. Θεωρώ λοιπόν ότι μια σχολή εθνικής εμβέλειας θα μπορούσε με αυστηρές εξετάσεις να αντικαταστήσει ακόμη και το ΑΣΕ, να παίρνει αυτούς οι οποίοι συνειδητά επιλέγουν και διαβάζουν και μελετούν και έχουν μια προπαιδεία και μια υποδομή για να μπουν να ασκήσουν το επάγγελμα του εκπαιδευτικού. Το επιλέγουν συνειδητά. Όχι, είμαστε στο πανεπιστήμιο, παίρνουμε και αυτά. Πάρε το ΑΣΕ, γιατί να μην το πάρουμε. Μας ανοίγει δρόμο. Και αν βρεθούμε και βρεθεί στον δρόμο μας, πάμε και από εκεί. Όχι, συνειδητός εκπαιδευτικός, Έλληνας εκπαιδευτικός, τον οποίο προσλαμβάνω, τον πληρώνω, όπως πληρώνονται όσοι περνούν με τις εξετάσεις της Σχολής Δημόσιας Διοίκησης και θεωρούνται υποδοκιμασία δημόσιοι υπάλληλοι, τον πληρώνω για τον χρόνο που μπαίνει και σπουδάζει στη σχολή. Το πρωί τον έχω στο σχολείο δίπλα από μέντορα που μαθαίνει πραγματικά το τι γίνεται εκεί μέσα και το απόγευμα κάνει τα θεωρητικά του μαθήματα και προχωράει έτσι ώστε όταν θα φτάσουμε στο τέλος να τον επιλέξουμε να ξέρει ο ίδιος και να πει θα μείνω ή θα πάω σε μία άλλη υπηρεσία. Αν θα μείνω, θα υπηρετήσω τον δάσκαλο. Θα δίνω τον δρόμο. Δάω εδώ. Το ξεχάσαμε. Το ξεχάσαμε, συνάδελφοι. Και πάμε αλλού για μου. Δεν ξέρω αν είναι ο γυαλός στραβός ή εμείς στραβά αρμανίζουμε. Πάντως κάτι πρέπει να γίνει για το θέμα μας. Συγχωρέστε μου τον καημό, αλλά καταλαβαίνετε ποιες είναι οι πηγές και ποια είναι η αγάπη για αυτό το οποίο υπηρετώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και την κυρία Ρέπα, η οποία περισσαντομένα μας ενέταξε, μας έδωκε να καταλάβουμε τη δομή, τη λειτουργία της ΑΣΠΕΤΕ και ιδιαίτερα των παραδημάτων της ΑΣΠΕΤΕ και την προοπτική, η οποία έχει μάλιστα σε σύγχρονο προβληματισμό της εκπαίδευσης. Στη συνεχεία, θα ακούσουμε τον κύριο Φραγκούλη στο θέμα ρόλο της ΑΣΠΕΤΕ στην αρχική και στη ζώμενη εφημόνωση και κατάσταση εκπαιδευτικών δυνατότητες και προοπτικές. Ο κύριος Ιωσή Φραγκούλης είναι επίκουρος καθηγητής της ΑΣΠΕΤΕ Ηρακλείου Κρήτης και καθηγητής σύμβουλος στο Ελληνικό Αιγυπτό Πανεπιστήμιο στη Θεματική Ενότητα Εισαγωγή στην Εκπαίδευση Ενηλίκων. Το ερευνητικό του ενδιαφέρον εδράζει στο πεδίο της τακτικής μεθοδολογίας, της διαχείρισης ανθρωπίνων πόρων καθώς και της διασφάλισης ποιότητας. Ασχολείται με την επιμόρφωση στη ζώμη εκπαίδευση των κατάρτιων ελεγχών δημόσια εκπαίδευση και οργανισμών. Είναι επιστοποιημένος εκπαιδευτής του Εθνικού Κέντρου Πιστοποίηση, του Εθνικού Κέντρου Δημοσία Διοίκηση, καθώς και του Ινστιτούτου Διαβή Εκπαίδευση τη Αδελή. Έχει δημοσιεύσει εργασίες σε ελληνικά και διεθνή περιοδικά σχετικά με την εκπαίδευση και την τακτική λύκο, την εκπαίδευση ευάλωτων κοινωνικών ομάδων, τις βηματικές συμμετοχικές τεχνικές και την ενδοπιχειριακή εκπαίδευση κατάρτιση. Από το τρέχον 10 μαϊκό έτος είναι και υπεύθυνος παραδείγματος εδώ της, των οργανών. Κύριε Φραγκούλη, έχει τον λόγο. Σας ευχαριστώ. Πρώτα καλωσορίσω τους εκπροσώπους των αρχών και φορέων που τιμούν με την παρουσία τους στην εποψηφή εκδήλωση. Θα ήθελα να καλωσορίσω στην Κρήτη τον Αντιπρόεδρο και τα μέλη της Δικούς της Επιτροπής της ΑΣΠΕΤΕ, καθώς και την προϊσταμένη του Γενικού Τμήματος Παιδαγωγικών Μαθημάτων που με λίγο είχε τον λόγο. Επίσης, θα ευχαριστήσω τα μέλη του ΔΕΤΑ ΣΥΓΜΑ της ΕΛΜΕ Ηρακλείου για την πρωτοβουλία που από κοινού προσπαθήσαμε να οργανώσουμε και να υλοποιήσουμε την σχετίζεται με τον ρόλο της ΑΣΠΕΤΕ στην αρχική και συνεχιζόμενη επιμόρφωση και κατάρτιση των εκπαιδευτικών και κυρίως με τις δυνατότητες και προοπτικές που υπάρχουν. Επειδή ανάμεσά μας βρίσκονται αρκετοί που ενδεχομένως δεν γνωρίζουν ακριβώς τον ρόλο της ΑΣΠΕΤΕ, θα μου επιτρέψετε πολύ σύντομα να παρουσιάσω το προφίλ της Ανώτατης Σχολής Παιδαγωγικής Τεχνολογικής Εκπαίδευσης και να θυμίσω ότι ιδρύθηκε στην Αθήνα τον Ιούνιο του 2002 ως καθολικός διάλογος της ΣΕΛΕΤΕ, όπως μας είπε και η κυρία Ρέβα προηγουμένως.
Η αποστολή της σχολής συμπίπτει με αυτή των τεχνολογικών εκπαιδευτικών ιδρυμάτων και περιλαμβάνει επιπλέον την παράδοση παροχή παιδαγωγικής εκπαίδευσης στους σπουδαστές της, την προαγωγή της εφαρμοσμένης έρευνας στην εκπαιδευτική τεχνολογία και την παιδαγωγική, καθώς και την παροχή κατάρτισης, επιμόρφωσης και εξειδίκευσης. Τα θέματα της ΑΣΠΕΤΕ, ως γνωστό, είναι τα θέματα εκπαιδευτικής τεχνολογίας, εκπαιδευτικών ηλεκτρονικής, εκπαιδευτικών μηχανολογίας, εκπαιδευτικών πολιτικών τομικών έργων, πολιτικών έργων υποδομής και το Γενικό Τμήμα Παιδαγωγικών Μαθημάτων, το οποίο έχει και την ευθύνη για την παροχή παιδαγωγικής και διδακτικής επάρκειας στους φοιτητές της σχολής. Η ΑΣΠΕΤΕ, όπως βλέπετε, κάνει και δραστηριοποιείται με παροχή προγραμμάτων αστεχιζόμενης κατάρτισης. Η ΑΣΠΕΤΕ, εκτός από την αστεχιζόμενη κατάρτιση, προσφέρει κατάρτιση από φοιτητές του ΕΙΑΕ, οι οποίοι επιθυμούν να εργαστούν ως εκπαιδευτικοί στη δευτεροβάθμια τεχνική εκπαίδευση. Έχει προγράμματα εξειδίκευσης και μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών. Τα προγράμματα παιδαγωγικής κατάρτισης της ΑΣΠΕΤΕ είναι τα ετήσια προγράμματα παιδαγωγικής κατάρτισης, επιμόρφωσης ή εξειδίκευσης για εκπαιδευτικούς ή μελλοντικούς εκπαιδευτικούς. Το ετήσιο πρόγραμμα παιδαγωγικής κατάρτισης ΕΠΕ, το οποίο εκτός από την Αθήνα λειτουργεί και στα παραρτήματα της ΑΣΠΕΤΕ, στη Θεσσαλονίκη, στην Πάτρα, στα Ιωάννη, στο Πόλο, στο Ηράκλειο Κρήτης και στις Άπες. Το πρόγραμμα εξειδίκευσης στη συμβουλευτική και τον προσανατολισμό, το οποίο λειτουργεί στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και προτείνουμε να λειτουργήσει από το επόμενο ακαδημαϊκό έτος, αν αυτό είναι δυνατόν, και στο Ηράκλειο της Κρήτης, επειδή υπάρχει ανάγκη και επιθυμία από τους εκπαιδευτικούς της δευτεροβάθμιας, τόσο της τεχνολογικής όσο και της γενικής εκπαίδευσης. Γι' αυτό θα μιλήσω στη συνέχεια αναλυτικότερα. Όταν θα παρουσιάσω τις προτάσεις για την παραπέρα εξέλιξη του παραρτήματος της Ηρακλείου Κρήτης. Επίσης, η ΑΣΠΕΤΕ, για όσους δεν γνωρίζουν, παρέχει μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών σε σύμβραση με ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα της Ελλάδας και του εξωτερικού. Σε εξέλιξη βρίσκεται το μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών στη διδακτική μαθημάτων ειδικότητας με νέες τεχνολογίες, σε σύμβραση με το Εκπαιδευτικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, τη Φιλοσοφική Σχολή Αθηνών και το Τμήμα Φιλοσοφίας Παιδαγωγικής Ψυχολογίας. Και επίσης σε συνεργασία με το Ρευμάτων University έχει προχωρήσει στην υλοποίηση ενός μεταπτυχιακού προγράμματος σπουδών στην εκπαίδευση. Τώρα, θα πούμε λίγα πράγματα σχετικά με την αναγκαιότητα της επιμόρφωσης των εκπαιδευτικών, γιατί είναι και το βασικό ζητούμενο της απόψινής ημερίδας. Όλοι γνωρίζουμε λοιπόν ότι οι επιστημονικές εξελίξεις που παρατηρούνται στην εποχή μας σε όλους τους τομείς, σε συνδυασμό με την ταχύτατη απαξίωση των γνώσεων, καθιστούν απαραίτητη συνεχή επιμόρφωση των εκπαιδευτικών, προκειμένου να είναι σε θέση να ανταποκριθούν με επιτυχία στις προκλήσεις της εποχής. Παράλληλα, η ελλείψη των αποφύτων ανωτάτων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων και ιδιαίτερα των αποφύτων εκπαιδευτικών σχολών σε εξειδικευμένες γνώσεις, σε συνδυασμό με τις σύγχρονες απαιτήσεις της παιδαγωγικής επιστήμης, έχουν αναδείξει τη συνεχιζόμενη επιμόρφωση και κατάρτιση σε βασικό φορέα παροχής συμπληρωματικών εκπαιδευτικών υπηρεσιών. Οι κυριότερες προσεγγίσεις της επιμόρφωσης των εκπαιδευτικών θα μπορούσαμε να υποστηρίξουμε πως αντιστοιχούν στα τρία ακουστικά ενδιαφέροντα του χάπου μας, το τεχνικό, το πρακτικό και το χειραφετικό γνωστικό. Η πρώτη προσέγγιση της θεωρίας των ελλείψεων προτείνει την ενίσχυση της θεωρητικής γνώσης των εκπαιδευτικών παράλληλα με την καλλιέργεια δεξιοτήτων και στοχεύει στο να καταστήσει τους εκπαιδευτικούς ικανούς να χειρίζονται αποτελεσματικά τους μαθητές. Η θεωρία των ελλείψεων και την ικανοποίηση των εκμορφωτικών αναγκών των εκπαιδευτικών ακολουθεί τις δύο διαδικασίες. Πρώτα, γενικής θεωρητικής επανεκπαίδευσης με στόχο την απόκτηση θεωρητικών γνώσεων και δεύτερον, τη διαδικασία σχεδιασμού και υλοποίησης προγραμμάτων που στοχεύουν στην ανάπτυξη δεξιοτήτων και ικανοτήτων από την πλευρά των εκπαιδευτικών. Γιατί ζητούμε στην εποχή μας δεν είναι μόνο η νηστήρα γνώση, η κατοχή μόνο γνώση, αλλά η ανάπτυξη και η καλλιέργεια δεξιοτήτων, την αρχή της ανάπτυξης κάθε εκπαιδευτικού και διέπεται από το πρακτικό γνωστικό ενδιαφέρον. Η αναπτυξιακή προσέγγιση μεταβιβάζει στον ίδιο τον εκπαιδευτικό την ευθύ της επαγγελματικής του ανάπτυξης, μετατέτοντας το κέντρο λήψης αποφάσεων από μια εξωτερική αυθεντία στον εσωτερικό έλεγχο του ίδιου του εκπαιδευτικού, αφού αποδέχεται την άποψη πως ο εκπαιδευτικός είναι ο σημαντικότερος παράγοντας της εκπαιδευτικής διαδικασίας και όχι απλώς ένας μεταδότης γνώσης.
η τρίτη προσέγγιση της κριτικής διερεύνησης υποστηρίζεται από το χειραφετικό γνωστικό ενδιαφέρον και προτείνει τη συνειδητοποίηση από μέρους των εκπαιδευτικών του τρόπου με τον οποίο πολιτικοί και κοινωνικοί παράγοντες προσδιορίζουν την καθημερινή τους εκπαιδευτική πρακτική.